Γιώτα 6, γιατί γελάς καλό μου παιδί? Γιατί γελάς? Βγάζεις χαρτζηλίκι στην πλάτη τη δικιά μου. Γιατί γελάς? Σου λέω κάτι αστείο? Σου φαίνεται κάτι αστείο από αυτά που λέω? Εγώ κάθομαι, τραβάω κουπί, τρώω αυγά, τρώω γιαούρτια, τρώω τα νερά, τα τρώω όλα. Εσύ από τον υπολογιστή κάνεις screen record, edit και upload και βγάζεις ένα χαρτζηλίκι, σου φαίνεται αστείο? Κανένα αστείο. Τώρα την κολοκυθιάδα παίζουμε. Ο άλλος του είπαμε κάτι και στράβωσε και τα έκανε private, αλλά έβγαλε χαρτζηλίκι. Πήρε 5,5k subscribers στην πλάτη μας χωρίς να παράγει ο ίδιος περιεχόμενο. Κάτσε ρε φίλε, όπα. Λάρωσε λίγο, χαλάρωσε. Είμαι στην πιάτσα από το 17. 2 χρόνια δεν έχω προσωπική ζωή για να δίνω content. Στην πλάτη μου βγάζει χαρτζηλίκι και θα μου την πεις. Γεια Σαλάνια, τι λέει, καλά είμαστε? Και θα μου την πεις όλα. Αλλιώς τι θα γίνει? Τα βίντεο που υπάρχουν με κλιπάκια σε άλλα κανάλια θα πέσουν. Άμα δεν μου δίνουν το 50%. Στις άλλες πλατφόρμες δεν με νοιάζει. Στις άλλες πλατφόρμες έχω άλλους τρόπους. Στο YouTube, δόξα τω Θεώ, ξέρω τι πρέπει να κάνω, κατάλαβε. Δεν θες να μπει στη διαδικασία να μιλήσουμε, απαξιείς για μένα, δεν θέλεις τίποτα? Πάει το βίντεο, έπεσε. Τόσο απλά.